Ένα καραβάνι 60 καλλιτεχνών, ηθοποιών, performer, χορευτών, μουσικών, εικαστικών και φωτογράφων και μη, με αρχικό σημείο συνάντησης ένα αρχαίο θέατρο, πεζοπορεί μέχρι ένα άλλο αρχαίο θέατρο, σε έναν δρόμο που ενώνει τα θέατρα αυτά και δημιουργεί μια πολιτιστική διαδρομή. Μπαίνετε στα Google Drive, δηλώνετε το φαγητό που θα φάτε τις επόμενες μέρες, το επόμενο τέταρτο, αλλιώς θα μην την νηστική. Ένα φαγητό. Και εσύ. Ένα φαγητό. Ένα φαγητό για τις 3 μέρες. Okay. Φάγαμε σίκα από το δρόμο, ήπιαμε νεράκι. Εγώ δεν πήρα μαγιό, δεν ήξερα ότι θα κάνουμε μαγιό στο ποτάμι. 3 ώρες εδώ είναι ότι. 3 ώρες, όχι 3, παραπάνω. Θα το ξανακάνω και το χρόνο του υπόσχομαι. Εμένα μου αρέσει το σποτ αυτό, λέω να πάω για εξερεύνηση. Εγώ, Θα φύγεις εσύ. Ναι, σε 3 λεπτά. Όλα καλά, όλα καλά. Πάμε λίγο τώρα. Και εν τέλει, μέσα από αυτό το project και μετά από τόσες μέρες, πώς αυτή η μεταμόρφωση έχει γίνει το βασικό θέμα της μέρας μας και αυθόρμητα σκεφτόμαστε μεταμορφώσεις μέσα μας, γύρω μας, πώς ήμασταν μετά το rafting, πώς μεταμορφωθήκαμε μετά από ένα μπάνιο, με το πώς μιλάμε, με το που μένουμε. Μεταμορφώνουμε το σπίτι μας, ξαφνικά σπίτι μας είναι εδώ. Χτες σπίτι μας ήταν ένα μουσείο. Και δεν περίμενα ότι... Είναι ο πόνος μου μεγάλος, μη σε πάρει κανένας άλλος. Μίλησε μου, δεν σε φίλησα ποτέ μου. Τι καημό. Σ' αγαπώ, ως κανένας άλλος. Στην καρδιά μου ριζώσαι, έρωτας μεγάλος. Σ' αγαπώ, ως κανένας άλλος. Στην καρδιά μου ριζώσαι, έρωτας μεγάλος. Σαν πέρασεις το γεφύρι πέρα απ' τη βασιλική, σαν νυχτό σήμα πριν φέξει, πριν ο ήλιος να φανεί, πριν ο ήλιος να φανεί. Ξένος είσαι
Οι πεζοπόροι πορεύονται δίπλα από ποτάμια, βουνά, πεδιάδες, θάλασσες, μέσα από οικισμούς και χωριά. Πραγματοποιούν στάσεις, στις οποίες η πεζοπορική ομάδα συνδιαλέγεται με τους κατοίκους των πόλεων και των χωριών που συναντούν. Κατά τη διάρκεια της διαδρομής πραγματοποιούνται μικρές παραστάσεις, μουσικά δρόμενα, σεμινάρια, αφηγήσεις παραμυθιών, συζητήσεις και εξερεύνηση του κάθε τόπου ξεχωριστά. Οι συμμετέχοντες παρακολουθούν και συμμετέχουν ενεργά στα δρόμενα που οι συνεργαζόμενοι τοπικοί φορείς διοργανώνουν για να τους υποδεχτούν και να τους γνωρίσουν. Πώς καταλήγει κάποιος να ακολουθεί άγνωστους ανθρώπους? Πώς καταλήγει να διασχίζει άγνωστα μονοπάτια πλάι τους? Όταν ήμουν μικρή, είχα πάει στην Πελοπόννησο. Αν σας λέγανε εγώ στην Πελοπόννησο, στην παραλία, την άλλη στην Πελοπόννησο. Φτάσανε στην πόλη σας! Φτάσανε στην πόλη σας! Και στις 8 παρουσιάζουν! Και στις 8 παρουσιάζουν! Τους Πέρσες όπως όλοι μας! Τους Πέρσες όπως όλοι μας! Στο πεζόδρομο στο χάνει! Στο πεζόδρομο στο χάνει! Όποιος το χάσει χάνει! Ένα άλλο πράγμα που αφορά τον ηθοποιό. Ο Αχιλλέας, ο τρελός, ο παλαβός, ο ακατανόητος πηδάει από το άλογο του. Η πρώτη καλλιτεχνική πεζοπορία ξεκίνησε από το Αρχαίο Θέατρο Δεδώνης και έφτασε ως το Αρχαίο Θέατρο Αμβρακίας στην Άρτα. Ποια είμαι! Ποια θέλω να είμαι! Ποια θα είμαι! Το ήξερες! Τίποτα δεν ήξερες! Η δεύτερη καλλιτεχνική πεζοπορία ξεκίνησε από το Αρχαίο Θέατρο Γιτάνων, πέρασε από το Αρχαίο Θέατρο Κασόπης και κατέληξε στο Ρωμαϊκό Οδείο Νικόπολης. Ξέρετε πως κάνουν έρωτα οι γυναίκες! Θα ακούγαμε και μουσική. Από βινίλιο. Θα φτιάχναμε η μία στην άλλη playlist. Θα μοιραζόμασταν τα αγαπημένα μας άλμπουμ, αυτά που θα παίρναμε σε ένα απομακρυσμένο νησί.
Απόκρυψε